Ρουφάμε και τα λέμε, ρουφάμε και τα λέμε. Άσε μας ρε καραφλοκούδουνα λαφούζο. Μας έχει ζαλίσει το Μήτρογλου. Μια μέρα δεν έβγαλες ανακοίνωση και άνοιξε σαμπάνια στο Ζούκεμπεργκ. Νόμιζε ότι έπεσε το Twitter. Θέλεις να πάρεις και πρωτάθλημα με τον Ντοτσέ, που τελευταία φορά που συναντήθηκε με τον γκολ ήταν όταν το αγόρασε με ένα 30 από το περίπτερο. Ούστα από εδώ ρε. Άσε μας ρε χοντροτάκουνα μαρινάκι. Που θα μας δώσεις και συμβουλές. Εσύ αν το ποδόσφαιρο ήταν κοψίδια θα έπαιρνες κάθε χρόνο τη χρυσή μπάλα στα βλάχικα στη Βάρη. Και πούσε, επειδή ο Σόβας και Κοντρέρας δεν βρίσκονται ούτε με GPS, αν θες να κάνεις την υπέρβαση κλείσε το Σαριέγγι. Ελεύθερος είναι ακόμη. Ούστα από εδώ χοντρέ. Με ταιριάζεται σου λέω, όσο αντικειμενικά στο λέω, ας οι φίλες σου να λένε το αντίθετο. Para pa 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 pa